Φίλοι και φίλες, συναγωνιστές και συναγωνίστριες, εμείς οι εργαζόμενοι της βιομηχανικής μεταλλευτικής, σε λίγες μέρες κλείνουμε 1 χρόνο από τότε που μπήκαμε στο εργοστάσιο. Μέσα από διαδικασίες βάσης και άμεσης δημοκρατίας, αποφασίσαμε να κάνουμε πράξη τα εργοστάσια στα χέρια των εργαζομένων. Μέσα από τις ίδιες διαδικασίες, αποφασίσαμε πως πρέπει να συμμετέχει και η κοινωνία σε αυτό. Γι' αυτό σήμερα ζητάμε την υπογραφή σας για να μεγαλώσουμε το σχήμα. Ζητάμε την υπογραφή σας για να μπορείτε να συμμετέχετε σε αυτές τις διαδικασίες και να συνδιαμορφώσουμε τη λειτουργία των κοινωνικών επιχειρήσεων. Ζητάμε τη βοήθειά σας, γιατί οι δικαστικές αρχές, δείχνοντας έναν υπερβάλλοντα ζήλο, προσπαθούν να πτωχεύσουν τη Βιομέ και να τη ρίξουν στην απραξία όπως άλλες επιχειρήσεις. Γι' αυτό λέμε, όλοι μαζί γυρνάμε το γρανάζι. Όσες κι αχτίζουν φυλάκια κι αν ο κλειός στενεύει, ο νους μας είναι αλυτάριο, όλο θα δραπεί